Καλώς ήρθατε σε ένα βιντεάκι παρουσίασης αγωνιστικού μου εξοπλισμού. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις ζώνες, οι οποίες είναι Hubble, 6 σημείων, με την τελευταία ομολογγασιών. Οι δικές μου ζώνες είναι 6 σημείων, που σημαίνει ότι έχω 6 ημάντες να με δένουν με το κάθισμα και το αυτοκίνητο, καθώς οι ζώνες όλες βιδώνουν στο σασί του αυτοκινήτου με περαστές βίδες. Θα περάσω αυτή τη στιγμή τις ζώνες για να τις δείτε λίγο πάνω στο κάθισμα. Για τις ζώνες, έχουν ομολογγασιών, λήγουν σε 5 χρόνια από την ημερομηνία κατασκευής τους. Αυτά βγαίνουν σε κόκκινο, μαύρο, μπλε χρώμα, οπότε μπορείτε να διαλέξετε όποιο χρώμα θέλετε ανάλογα την εταιρεία που θα επιλέξετε. Εγώ έχω επιλέξει τη Hubble με την τελευταία ομολογγασιών, οι οποίες αντέχουν μέχρι και 45 νιούτον, αν δεν κάνω λάθος, έλξη, δύναμη για να σε κρατήσουν. Ζώνες! Το είπα!